δεν ξέρουν ότι έρχεται εδώ ο Σερ Τζον και ο Σερ Τζον δεν ξέρει ότι έρχονται εδώ Γερμανοί. Τα έχει βολέψει μια χαρά η μαντάμα. Σταμάτα να γελάς, ηλίθιε γυμνοσάλιακα! Good morning to everyone. Καλαμάρα σε όλους. Μαντάμ θέλει καλαμάρια, λέει. Πόβο καλαμάρια τώρα. Καλημέρα, λέει ο άνθρωπος. Something to drink first. Πατάκι, πατάκι. Δεν το κάνει το πατάκι καλά, τα πόδια θα σκουπίσει. Ποτάκι. Better here at the sofa. Ψόφα, αυτό λέμε κι εμείς. Πατάκι δεν το πιούμε. Πατάκι, θα πιούμε ποντικοφάρμακο. Πάμε μέσα. Πάμε μέσα. Είσαι λίγο κάμπος. You seem confused. Σαγχεσμένη. Έχω σαγχεστεί, είναι αλήθεια. Μας έχουν σαγχέσει ομαδικό σήμερα. Λίγο σε που σε είδε. Χάιλα! Χάρηκα στα μούτρα σας. Λίγο αρχαία ελληνικός. Και από νέα την τύφλα σου. Αυτήν. Ψαρεμφιλέτεν, σπαράγγεν και σαλάτεν. Φαρσίντοπα στο γερμανικό, κυρά μου. Από κοντά είσαι πιο άσχημος. Μεγαλώνει τα ντεράκι του.